Did you know that the first regulation to protect local wine and ensure its authenticity dates back to ancient Greece? Greece is home to a remarkable array of certified, authentic wines, ensuring they are crafted in specific areas with traditional methods. Meet some of the most interesting wine varieties which have elevated Greece to an international destination for wine tourism. Στην έφορη ενδοχώρα του Ηρακλείου επισκεπτόμαστε τον παραδοσιακό οικισμό των Πεζών, που αποτελούν έναν από τους πιο ιστορικούς αμπελοϊνικούς τόπους της Κρήτης. Η ηνική ζώνη Πεζών παράγει εκλεκτές ποικιλίες κρασιών, αναδεικνύοντας την περιοχή σε έναν από τους πιο ελκυστικούς προορισμούς για τους λάτρεις του ινοτουρισμού και της κρητικής γαστρονομίας. Από αυτά τα χώματα γεννιούνται οι ίνοι pop Πεζών, από ποικιλίες όπως η Βιλάνα και το Κοτσιφάλι. Φρέσκα, με λεπτά αρώματα και δροσιστική οξύτητα κρασιά που εκφράζουν τη γη και το κλίμα της περιοχής. Η ίνη Πεζών είναι μια γεύση της Κρήτης που μένει στη μνήμη, όπως και η επίσκεψη σε αυτό το ξεχωριστό κομμάτι του νησιού. Στέλλα, Σωτήρη, είναι η Βιλάνα η βασίλισσα της Κρήτης? θα μπορούσε κανείς να το πει αυτό, μιας και είναι η πλέον πολυφυτεμένη ποικιλία που υπάρχει στην Κρήτη αυτή τη στιγμή. Μας δίνει εξαιρετικό αρωματικό προφίλ, ένα πολύ ζωηρό, φρέσκο κρασί, το οποίο μπορούμε να το απολαύσουμε. Τώρα, σε ό,τι αφορά τους ερυθρούς ξηρούς ίνους από την ινοπαραγωγική ζώνη των Πεζών, θα μπορούσαμε να αναφέρουμε ότι υπάρχει ένα εξαίρετο δείγμα pop, χαρμανιού, κοτσιφάλι με μαντιλάρι, δύο πολύ σημαντικές ποικιλίες, τις οποίες συνινοποιούν για να δώσουν αυτό το αποτέλεσμα στη φιάλη. Οπότε έχουμε και ερυθρούς ίνους και λευκούς. Συγκεκριμένα για τη Βιλάνα, τα πράγματα ξεκινούν το 1971 με τον πρώτο τεχνικό φάκελο ο οποίος υποβάλλεται στο Υπουργείο με ένδειξη ίνος λευκός ξηρός με 100% Βιλάνα. Έχει εξελιχθεί από τότε, πιστεύεις? Σοβαρά. Μεγάλη εξέλιξη. Πάμε να τη δούμε. Πάμε να τη δούμε. Αρχικά στο χρώμα βλέπουμε ότι έχει ένα άχυρο-κίτρινο χρώμα λαμπερό, ενώ τα αρώματα της μύτης μας προτρέπουν λίγο παραπάνω στα εσπεριδοειδή, όπως λεμόνι ή και λάιμ φλοιός. Πορτοκάλι. Πολύ ωραία. Αχλάδι, πιο δίπλα. Σούπερ. Πάμε να το δούμε στο στόμα. Είναι εδώ, Έχουμε οξύτητες, Είναι το χαρακτηριστικό της Βιλάνας. φρεσκάδα. Θέλουμε κάτι να το συνοδεύσει, να πάμε τυριά αρχικά. Αναζητάμε περίπου όμοια χαρακτηριστικά και στο αντίστοιχο τυρί. Οπότε η ξινομυζήθρα, κατά τη γνώμη μου... Είναι το ιδανικό, λες, Για πάμε. Οπότε πέρα από την ξινομυζήθρα, τι άλλο θα πήγαινε σε φαγητό? Τι άλλο, ψηλό τηγανιτό ψαράκι, γιατί θα ήταν αρκετά τραγανό, θα έχει τη λιπαρότητα που θέλουμε για να ισορροπήσει την υψηλή τραγανή οξύτητα που έχει. Ζυμαρικά με λευκές σάλτσες, πουλερικά, χοιρινό, όλα αυτά πάνε. Πολύ. Και ίσως και κάποια πίτα, ίσως αυτές τις ωραίες παραδοσιακές χορτόπιτες που εμείς τηγανίζουμε με άγρια χόρτα της Κρήτης, θα του πήγαινε πάρα πολύ. Το βαρέλι, η παλαίωση, της ταιριάζει? Της ταιριάζει πάρα πολύ. Έχουμε δει δύο ειδών παλαιώσεις. Η μία να οριμάζει σε βαρέλι και στη συνέχεια να παλαιώνει στη φιάλη. Και η δεύτερη είναι απλά να έχει υνοποιηθεί σε ανοξίδωτες δεξαμενές και να παλαιώνει απλά στη φιάλη. Εξίσου υπέροχα αποτελέσματα. Στέλλα, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ κι εγώ. Υγεία. Γεια μας. Στη Βιλάνα. Μείνετε μαζί μας και ανακαλύψτε τον επόμενο προορισμό μας.
Πάρος, γνωστή σε όλο τον κόσμο, είναι ένα από τα πιο δημοφιλή νησιά των Κυκλάδων. Φτάνοντας στην Παρικιά, την πρωτεύουσα του νησιού, απολαμβάνουμε το αυθεντικό κυκλαδίτικο τοπίο. Πλακόστρωτα σοκάκια μπλέκονται μεταξύ τους και μας οδηγούν σε ένα από τα σημαντικότερα αξιοθέατα του νησιού. Τον ιστορικό ναό της Παναγίας της Εκατονταπηλιανής. Ένα από τα αρχαιότερα παλαιοχριστιανικά μνημεία. Εξερευνώντας την ορεινή Πάρο, ανεβαίνουμε σε υψόμετρο 250 μέτρων και φτάνουμε στις Λεύκες. Ένα χωριό κόσμημα, αμφιθεατρικά χτισμένο με εξαιρετική θέα προς το Αιγαίο. Εδώ απολαμβάνουμε βόλτες στα ολόλευκα στολισμένα με βουκαμβίλιες γραφικά σοκάκια του και ερχόμαστε πιο κοντά με τους ανθρώπους και τις παραδόσεις του νησιού. Ένα από τα βασικά στοιχεία της παράδοσης της Πάρου, από τα αρχαία χρόνια έως σήμερα, είναι η αμπελοκαλλιέργεια, καθώς και η παραγωγή και εμπορία κρασιού. Εδώ παράγεται η Μαλβαζία Πάρου, ένα εκλεκτό ελληνικό κρασί. Νίκη, πού βρισκόμαστε? Βρισκόμαστε στην Πάρο, είμαστε στο όμορφο χωριό στις Λεύκες. Αυτό το χωριό είναι πολύ γοητευτικό, πολύ όμορφο. Γύρω από το χωριό έχουμε ακόμα τους παλιούς αμπελώνες, έχουμε τους αμπελώνες σε αναβαθμίδες, έχουμε τα αμπέλια τα οποία λέγονται απλοταριές, είναι τα παλιά αμπέλια αυτά, τα οποία πλώνονται στη γη κάτω και προστατεύονται με αυτόν τον τρόπο από τους αέριδες. Και έχουμε μπροστά μας ένα ποτήρι με τον Pop Μαλβάζια Πάρου. Ποιες είναι οι προϋποθέσεις? Πρέπει να έχει σε σύστασή του 85% την ποικιλία μονεβασιά και 15% ασύρτικο. Να δοκιμάσουμε και λίγο. Αναδεύουμε, μυρίζουμε και ανακαλύπτουμε πολύ ωραία αποξηραμένα φρούτα, από ροδάκινο, από βερίκοκο, λίγο σίκο και λίγο προς τα πίσω θα ανακαλύψεις και λίγο αμύγδαλο. Ροδάκινα, αμύγδαλο και ερύθρα, ναι. Και έχουμε και μία μέτρια προς τα πάνω οξύτητα. Αυτό είναι η αλήθεια ότι έχουμε μια πολύ καλή οξύτητα και κρατάει σε μια ισορροπία τη γλύκα που βγάζει το κρασί. Γιατί πρέπει τα σταφύλια να αλιαστούν για 10 με 15 μέρες. Άλλωστε από τα παλιά χρόνια στην Πάρο με τον ήλιο μαγειρεύανε. Έτσι έχουμε τα λιαστά τα σαφίλια, το λιαστό ίνο, τη γούνα και έχουμε και τα λιαστά, τα σίκα, τα σαμοτά εδώ, τα οποία τα συνδυάζουμε πάρα πολύ ωραία με τον επιδόρπιο ίνο. Να συμπληρώσουμε ακόμα ότι για τους λάτρεις της μαύρης σοκολάτας είναι ιδανικός ο γάμος με αυτό το επιδόρπιο κρασί. Διαδικασία παραγωγής? Αφού λιαστούν τα σταφύλια για 10-12 μέρες, γίνεται η ενοποίηση και μετά πρέπει να παλαιώσουν για 2 χρόνια σε εδρύινα βαρέλια. Μετά θα εμφιαλωθούν. Και από εκεί και πέρα είναι ένα κρασί το οποίο μπορείς να είσαι υπομονετικός και να το αφήσεις να μείνει για πάρα πολύ καιρό στην κάβα σου και να τα απολαύσεις όποτε θέλεις. Νίκη. Στην υγειά μας. Στην υγειά μας.